Μπορεί να είμαι από Αφγανιστάν, Συρία, Ιράν, Ιράκ. Από όπου και να είμαι άνθρωπος. Υπάρχω και θέλω να υπάρχω. Και τώρα είμαι εδώ, στην χώρα σας και ανάμεσα σας. Και θέλω να σας πω την ιστορία μου και θα ξεκινήσω από τη χώρα μου. Καλύτερη ζωή είναι από το Πακιστάν. Είναι καλύτερη. Γιατί μόνος μου δεν έχουμε ψαρία, δεν έχουν, εκεί είναι τσακούνται όλοι. Ναι, δεν έχουμε μπόμπες εδώ. Έχουν όλα τα παιδιά, κούκλα, τέτοια πράγμα, όλα έχουν. Γιατί είχαμε πόλεμο. Είχαμε και πολλές δυσκολίες γιατί δουλειά δεν υπήρχε. Στο σπίτι τότε δούλευα μόνο εγώ που ήμουν 12-13 χρονών. Όταν φτάσαμε στην Ελλάδα, είχαμε φτάσει 1 η ώρα το βράδυ και περπατήσαμε μέχρι τις 12 η ώρα μεσημέρι την άλλη μέρα. Δεν είχαμε φαγητό, δεν είχαμε νερό, δεν είχαμε τίποτα. Ήμασταν 6 άτομα και είχαμε χωρίσει 2-2-2. Δεν τόσο όπως αν έχω ποδία, τόσο είχαμε. Ο νόμος είναι πολύ δύσκολο γι' αυτό. Έρχονται όλοι παράνομο. Γιατί παράνομο είναι κάτι που είναι εύκολο. Μέχρι Ιράν ήρθα με λεωφορείο, πόδια, άλλη φορά λεωφορεία, άλλη φορά πόδια. Μου άρεσε και ταξίδι από το μικρός. Ήθελα να φύγω από σπίτι. Σε όποιες χώρες και να πας στην Ευρώπη, ξέρω εγώ, σε ένα χρόνο, 6 μήνες του πολύ, ή σου λένε ότι μπορείς να μείνεις εδώ νόμιμο ή όχι. We live in the emergency help, that's what they call it. If you are not allowed to have more than 100 Swiss franc, because if you do, they will take it from you, and when they take it from you, you still have to pay a fine to have such money with you. What they are asking me is that I have to go back to Nigeria. Θέλω χαρτιά κανονικά, θα γυρίσω Πακιστάν, θα παντρευτώ και ξανά Με τα χαρτιά μέχρι τώρα έχω 7 χρόνια περίπου, δεν έχω χαρτιά. Ήταν λίγο δύσκολο χωρίς χαρτιά, αλλά εντάξει, έχουμε βγάλει κάτι χαρτιά από το Ελεδαπό και περιμένουμε τα κανονικά χαρτιά να μας βγουν. Το πρόβλημα είναι που είσαι μακριά από την οικογένεια σου, το πιο βασικό, μακριά από τη χώρα σου. Στην Ελλάδα που βρήκα μου αρέσει πολύ ελευθερία και μπορείς να μπεις σε αυτό που θες εύκολα. Με τη χώρα μου καμία σχέση. Εμένα προσωπικά με εμπόδισε ότι όταν έφτασα εδώ στην Αθήνα δεν είχα λεφτά. Τώρα δουλεύω σε μια εταιρεία, είμαι ηλεκτρολόγος. Ηθοποιός ναι, μ' αρέσει, θέλω να είμαι ηθοποιός. I work an average of 3 hours every day. I clean the toilet and the bedroom, and at the end of the month I receive 300 Swiss franc, in as much as for me is a kind of slave labor. Τώρα χάσαμε δουλειές. Τώρα δεν έχουμε δουλειά. Όχι δουλειά.
Οι άνθρωποι ζουν μια ζωή και πρέπει να είναι μια καλή ζωή. Πρέπει να έχουν όλα τα δικαιώματα όπως είναι ο Έλληνας. Ακριβώς, ίσα δικαιώματα για όλους.